Καλησπέρα, με λένε Θάνο Παναγόπουλο και σήμερα θα μάθουμε τον backroll. Λοιπόν, καθώς πηγαίνουμε την πορεία μας, αριστερήνεμα, πάει το 45 μοίρες, πατάμε γερά με το πίσω πόδι, γυρνάμε, κοιτάμε πίσω για να κάνουμε την περιστροφή και αυτό είναι το backroll. Fail. Πιέζουμε με το πίσω πόδι, στρίβουμε το κεφάλι για να ακολουθήσει όλο το σώμα και προσπαθούμε να προσγειωθούμε όσο πιο δεύτερα γίνεται για να είναι πιο ομαλή η προσγείωση. Smile and wave. Τη στιγμή βέβαια της προσγείωσης, επειδή η μπάρα έχει κάνει μια περιστροφή γύρω από τον αετό, πρέπει να θυμηθούμε ότι η μπάρα. Τι θα γίνει ρε φλαράκο, έχουμε γύρισμα εδώ πέρα. Πρέπει να θυμηθούμε να την αφήσουμε να έρθει στη σωστή της κατεύθυνση. Τώρα θα πούμε τι μπορεί να πάει στραβά. Μπορεί να γυρίσουμε παραπάνω από μία φορές. Εκεί πέρα αν όλα πάνε στραβά, θα ρίξουμε τα κολύμπια μας όπως λέει και ο φίλος Μάνος και όλα καλά. Δεν πειράζει, κάνουμε το σταυρό μας, κάνουμε το σταυρό μας και όπου προσγειωθούμε. Προσοχής λουόμενος. Ευχαριστώ. Και να θυμάσαι, safety first. Τι θα γίνει ρε φίλε, έχουμε γύρισμα εδώ. Τι θα γίνει με αυτό. Χτες είδα στην παραλία τον Kevin να κάνει πρώτο. Τι είπα, είδε στο progression, λέει είδα το gun. Του λέω τι είναι αυτό, είναι το καλύτερο tutorial από την Ελλάδα. Λέω what, Ελλάδα. Είδα το Θάνο να κάνει backroll και θυμήθηκα το πρώτο backroll που έκανα. Καλά. Μπράβο μάγκες, συνεχίστε.